Πάμε στη δράση 12. Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Βρίσκομαι στο τμήμα Αγίων Αναργύρων. Ναι. Και χρειάζομαι κάτι να μπορέσει να πάει στο σπίτι μου. Γιατί έξω από το σπίτι με περιμένει ο πρώην μου, ο οποίος έχει πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Οπότε να στείλω στο σπίτι σας για το πρωί σας. Ορίστε. Να στείλω περιπολικό στο σπίτι σας για τον πρωί. Όχι, είμαι στο τμήμα και θέλω να πάω σπίτι και φοβάμαι να πάω μόνη μου. Τον είδα περιμένει έξω από την πόρτα. Ωραία, το περιπολικό δεν είναι ταξίδι, θα στείλω να θέλετε στο σπίτι σας. Ωραία, στείλτε στο σπίτι μου. Σε ποιο εδώ? Αριστοφάνους 9, Αγία Ανάργυρη. Αριστοφάνους 9. Σε πόση ώρα, ναι, σε πόση ώρα θα είναι εκεί? Δεν γνωρίζεις σε πόση ώρα. Ωραία, και εγώ τι πρέπει να κάνω, να περιμένω στο τμήμα ή να ξεκινήσω να πηγαίνω προς το σπίτι? Του γιατί κάνει μήνυση? Όχι. Αυτός τι κάνει, τι περιμένει, για ποιο λόγο? Περιμένει για να με εκδικηθεί, δεν ξέρω. Να με χτυπήσει. Και χθες είχε έρθει και δεν το τραβήξαμε. Το όνομά σας? Δρίβα Κυριακή. Δρίβα Κυριακή. Οπότε αναμένει έξωθεν της οικίας της ο πρώην σύντροφος της με σκοπό να σας ασκήσει βία, έτσι? Ναι. Με σκοπό να της ασκήσει βία. Εσείς σε πόση ώρα περίπου θα είστε εκεί, να γράψω, θέλετε? Δίπλα είμαι, σε 2 λεπτά θα είμαι εκεί εγώ. Βρίσκεται πλησίον. Θα βρίσκεστε στο αστυνομικό τμήμα να γράψω? Τώρα ναι, αλλά είμαι με αυτοκίνητο με ένα φίλο μου και θέλουμε να πάμε σπίτι. Βρίσκεται στο αστυνομικό τμήμα και θα δει. Πάμε μέσα. Έχει έρθει εδώ. Ο πρωίν. Ναι, είναι εδώ. Οπότε να το στείλω στο αστυνομικό τμήμα. Ναι. Οπότε